γιαγιάδες και οι παππούδες και οι τρελάπιστοι. Ορίστε, αυτή που βλέπετε είναι η Μύκονος και μετά από και αυτή την τεράστια γέφυρα 42 χιλιόμετρων, και θα μπορούσε κάποιος άλλος να πει ότι είναι 31 ναυτικού μιλίου. Αυτή εδώ πέρα που βλέπετε είναι η Τήλος. Όχι η Τήλος που παντρεύονται, η Τίνος. Αλλά αυτό εδώ πέρα στο τρίγωνο είναι άδειο, γιατί όπως βλέπετε είμαστε οι πιο πιστοί χριστιανοί εμείς οι δύο. Τι να κάνουμε. Και δυστυχώς, μα δυστυχώς μπορώ να πω δύο πράγματα. Αύριο τελικά θα βρούμε τις αποσκευές μας, που θα αφήσαμε στην καμπίνα πάνω στην κουκέτα. Είναι το καράβι μας. Για πες, Σίλια. Ναι, το καράβι περνάει από την Μύκονο μια φορά τις 2 εβδομάδες. Και ήταν ένα προτελετικό ταξίδι Στην Ακράτα. Ακράτα, Οικουμενίτσα, Πάρο, Τήλο, Αίγυο, Σεϊχέλες, Μπαχάμες, Αμερική. Νομίζω Αμερική δεν πήγε. Α, ναι, που σου στα Ναι, λίγα ναι. κάτω γιατί είχε μια δουλειά. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Μαζεύτε, είμαστε και τώρα για να δούμε τι να κάνουμε. Έχει προμήθειες, μοιάζει σκουλαμέντρα πάνω. Είμαστε εδώ και αυτός είναι αξίριστος τόσο καιρό, δεν έχει το ξηραφάκι. Είχαμε και τα λεφτά μας μαζί. Επίσης το δεύτερο πράγμα που είναι έτσι θλιβερό είναι ότι επειδή βγάζουμε βίντεο με το κινητό, δεν μας επιτρέπει το ίδιο το κινητό να βγάλουμε παραπάνω βίντεο, διότι τελειώνει η κάρτα που έχει μέσα, η memory stick. Είναι γεμάτη δηλαδή, έχουμε βγάλει πολύ βίντεο, πολύ υλικό έχουμε να το δείξουμε. Και φωτογραφίες φυσικά και υποβρύχες. Και με τον Τζον, τον Γιάννη Γαλάτη, αλλά και με τον Πέτρο. Και με τον Πέτρο, έτσι το πέρα Αυτός. Εμείς χαιρετούμε, τα λέμε στην Πάτρα, καλά να περνάτε και θα βλέπουμε καλή υπομονή. Σε γαμάτο. Άμα έχεις η αεροκοποτροφή, Σε γαμάτο. Βασίλη σε γαμάτο. Το ξέρουμε, τα αγαπάμε. Φιλιά. Καλή